Μάνο, τι κάνεις ρε? Τι να κάνω ρε φίλε, σκατά είμαι πάλι. Γιατί ρε μπρο, τι έχεις? Τι να σου πω ρε φίλε, μου ήρθαν ξανά αυτές οι αναμνήσεις. Ποιες ρε? Η Ζωζεφίν ρε φίλε. Ζωζεφίν, ποια είναι τραγουδίστρια? Ναι ρε φίλε, δεν ξέρεις τι έχει γίνει. Όχι, τι έγινε? Άκου να δεις. Όλα ξεκίνησαν στη Ρούλα, την Κορομιλά. Εγώ είμαι κούκλες. Μάνο, ξύπνα ρε! Γιατί να μην με φιλήσει ρε φίλε. Άκου ρε, έχω το κινητό της εγώ. Ας το δώσω να την πάρεις ένα τηλέφωνο να τα βρείτε. Το τηλέφωνό της. Ναι, έλα να την πάρουμε. Έλα. Πάμε, πάμε. Πού είστε τρελοί μου? Είμαι σήμερα εδώ με το Μάνο. Τι γίνεται μάγκες μου, λοιπόν τι θα κάνουμε σήμερα. Λοιπόν, ψήνομαι όμως να το κάνουμε. Εσύ ψήνεσαι. Ό,τι θέλεις, Ό,τι θέλω. Αφού το ξέρεις, ό,τι θέλω. Έχω τηλεφωνικό κατάλογο εδώ στο κινητό μου, ρε παιδί μου. Έχω διάφορο κόσμο. Έχω Δηλαδή? γνωστούς άγνωστους. Είχα δει μια κόντρα που είχε τέλος πάντων με Ζωζεφίν και αυτά. Και λέω, μήπως την πάρουμε τηλέφωνο. Να σου πει τι ακριβώς είχε παίξει τότε με τη φάση σας. Σε κόλλα. Ναι, να πάρουμε Ζωζεφίν. Εγώ να πάρω τη Εσύ, ζωή. ναι. Τι να την μπορούμε. Θα βρεις ρε φίλε, να την πάρουμε μία, να την πάρουμε από απόκρυψη κανονικά. Τώρα όντως έχεις το τηλέφωνο της. Έχω τηλέφωνο, Τι ναι. θα την πάρω να την πω γιατί. Ναι. Πάμε. Το έχεις. Το έχεις. Αλλά αν με βρεις ρε μπαλάκι και με πει μπάλα και παίρνω τηλέφωνο με έχεις Εντάξει, πέσει. τι να κάνουμε, λοιπόν. Μαλάκα δεν πίστευα ποτέ ότι σήμερα θα ξημερώσει η μέρα και θα πάρω τη Ζωζεφίν τηλέφωνο χωρίς απόκρυψη. Χωρίς απόκρυψη. Ξεκινάμε. Γεια σου Ζωζεφίν. Είμαι ο Μάνος. Κατάλαβες ποιος Μάνος είμαι? Ναι. Με ακούς? Κλείσε με σίγουρα. Όχι χοντρέ! Πάρ' το άκυρο! Ξανά! Τα άκουσες, μαλάκα. Γιατί ρε κορίτσι μου γλυκό? Γιατί το κάνεις? Μαλάκα πείτε. Ναι. Έλα ρε Ζωζεφίν, γιατί μου το κλείνεις? Άκου, δεν κατάλαβες ποιος είμαι, μπορεί να με κατάλαβες, να σε βοηθήσω να καταλάβεις. Συγγνώμη, δεν ακούω. Δεν με ακούς καθόλου. Όχι, ποιος είναι? Είμαι ο Μάνος σου λέω. Ναι. Κατάλαβες ποιος? Ο Μάνος. Ναι, ο Μάνος. Ποιος Μάνος? Ο Μάνος ο YouTuber, είχαμε βρεθεί μια φορά. Ποιος Μάνος? Ο YouTuber, ο Σγουρομάλης. Από πού? Από το YouTube. Μη κάνεις πως δεν θυμάσαι τώρα, εντάξει, γιατί εγώ ακόμη το σκέφτομαι αυτό που έγινε στη Ρούλα την Κορομιλά. Γιατί πήγες, τους χαιρέτησες όλους και εμένα μπροστά στην κάμερα δεν με φίλησες, δεν με χαιρέτησες τίποτα. Και εντάξει, μπορεί για σένα να μην είναι κάτι, αλλά εγώ νιώθω πολλά γι' αυτό. Τι γελάς μωρέ. Πες τι Ακούς. Ποιος είμαι? Ξέρω. Ποιος είμαι? Εγώ να ξέρεις, δεν θέλω ο κόσμος να τσακώνεται. Γι' αυτό προσπαθώ να λύνω τις παρεξηγήσεις. Γι' αυτό έβαλα το Μάνο να σε πάρει. Ποιος είμαι? Λοιπόν, έχει περάσει μία ώρα, οπότε ήρθε η στιγμή για να πάρουμε ξανά τη Ζωζεφίν. Αλλά αυτή τη φορά θα παίξουμε κάπως αλλιώς. Θα πάρουμε τηλέφωνο τη Ζωζεφίν και θα της λέω στιχάκια από τα ίδια της τα τραγούδια. Έτσι ώστε να νομίζει ότι εγώ γουστάρω. Ποια? Εγώ θα γουστάρω αυτήν. Εγώ θα γουστάρω αυτή την κοπέλα. Όχι. Δεν νομίζω ρε φίλε. Εγώ είμαι πάλι. Αρίσα. Με περιμένες. Δεν το σηκώνει. Έλα ρε φίλε. Αλλά δεν την παίρνεις καμιά από το τηλέφωνο σου. Πας και το σηκώσει. Ναι ρε φίλε, γιατί εμένα δεν παίζει να το Ωραία, σηκώσει. πάμε. Λες να το σηκώσεις εμένα ρε φίλε. Ναι ρε φίλε, αφού είσαι ένα θα το δει. Θα αποκαλυφθώ δηλαδή. Ναι ρε φίλε, θα την πεις ότι σε γουστάρει τρελά και δεν μπορεί και θέλει να σου μιλήσει. Το μήνυμα να πιάσει. Το κλείσε. Ωραία Ρε εσύ Ζωζεφίν. Δεν μου το έκλεισε ρε. Το έκλεισε γενικά. Στυλιά ρε. Και τις έγραψες. Σήκωσέ το, ο Μάνος σ' αγαπάει. Εμείς σε παίρνουμε. Σε ευχαριστώ. Τίποτα Σε φίλε. ευχαριστώ. Σημαίνει πολλά για μένα. Ναι. Έλα ρε. Λες. Ήθελα μια ευκαιρία κι εγώ στη ζωή μου. Έλα ρε φίλε. Έλα ρε Μάνο. Ρε Τζόζεφιν, άμα είσαι κάπου εκεί στο YouTube και βλέπεις αυτό το βίντεο, σκέψου και το Μάνο. Ωραίο παιδί είμαι.
Ωραίο Αξίζει παιδί. μια ευκαιρία. Αξίζει μια ευκαιρία. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε subscribe στο κανάλι μου. Να τα κάνετε όμως, έτσι. Να κάνετε ένα subscribe, γιατί τουλάχιστον δεν περίμενα να είχα αυτή την ευκαιρία και ο Άρβα μου την έδωσε. Οπότε κάντε μια εγγραφή. Έλα ρε Μάνο. Και στο κανάλι του Μάνου, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Τα λέμε την επόμενη φορά. Έλα μάμα. Έλα. Καλώς τότε, συγγνώμη. Άντε, γεια σου. Έλα, μαλάκα.